Κύριε Γιωβάνοβιτς, πρώτη προπόνηση σήμερα για την εθνική ομάδα, μια νέα πρόκληση που ακούει στο όνομα Μουντιάλ. Πόσο έτοιμη είναι η εθνική για αυτά τα δύο παιχνίδια που ξεκινάει την προσπάθειά της για να βρεθεί στα γήπεδα της Αμερικής, με δεδομένη και την ιδιαιτερότητα ότι είμαστε στην αρχή της αγωνιστικής περίοδου? Σίγουρα είναι ο επόμενος στόχος μας σε αυτά τα προκριματικά και τη συμμετοχή μας στο παγκόσμιο πρωτάθλημα. Είναι μια καινούρια πρόκληση, θα έλεγα, για μας, και σίγουρα θα χρειαστεί μια πολύ μεγάλη αγωνιστική προσπάθεια για να το καταφέρουμε. Όσον αφορά τους προγραμματισμούς, ναι, φυσικά και τους έχουμε, γιατί είναι και φυσιολογικό να τους έχουμε στη συγκεκριμένη χρονική περίοδο του Σεπτεμβρίου, όσον αφορά την αγωνιστική κατάσταση των παικτών, όσον αφορά το βαθμό ετοιμότητας, και όχι μόνο βαθμό ετοιμότητας, αλλά και ότι είναι ουσιαστικά ξεκίνημα σεζόν για όλους και δύο παιχνίδια στην έδρα μας που πρέπει να κάνουμε τα πάντα για να ξεκινήσουμε καλά, να κερδίσουμε, να ξεκινήσουμε καλά αυτά τα προκριματικά. Άρα θα χρειαστεί λίγο παραπάνω, θα έλεγα, αυτοσυγκέντρωση, θα χρειαστεί λίγο περισσότερα προσοχή και να εκμεταλλευτούμε με το καλύτερο δυνατό τρόπο αυτές τις 2-3 μέρες που έχουμε μπροστά μας να ετοιμαστούμε για τα δύο παιχνίδια. Η εθνική ξεκινάει με δύο παιχνίδια εντός έδρας, σε μια έδρα η οποία ξέρουμε και από τις προηγούμενες φορές ότι πλέον έχει γίνει ξανά καυτή. Ο κόσμος θα είναι στο πλευρό της εθνικής για μία ακόμη φορά. Ένα μήνυμα στους Έλληνες φιλάθλους οι οποίοι θα είναι στο Καραϊσκάκι για να σταθούν στο πλευρό της ομάδας. Το τελευταίο χρόνο σίγουρα είχαμε πολύ μεγάλη παρουσία των φιλάθλων σε όλα μας τα παιχνίδια, και στο National League και στα φιλικά παιχνίδια που είχαμε το Ιούνιο. Πιστεύω το ίδιο εδώ υπάρχει και σε αυτά τα δύο παιχνίδια που είναι προκριματικά το παγκόσμιο κύπελλο. Είμαστε πλέον συνηθισμένοι να παίζουμε σε ένα γήπεδο που είναι γεμάτο. Αισθανόμαστε την υποστήριξή τους, την διάθεση να μας βοηθήσουν, και ελπίζω να είναι από τα βράδια που θα είναι όμορφα βράδια όπως ήταν και τα προηγούμενα. Ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ.